μου, τι έχετε να μας πείτε για τους ανθρώπους που δεν έχουν αγάπη μέσα τους και είναι κακοί? Καταρχήν δεν παραδέχομαι ότι υπάρχουν κακοί άνθρωποι. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι σε άγνοια, που δεν ξέρουν. Γι' αυτό ο Χριστός, για να μας δώσει τα παραδείγματα απάνω στο Σταυρό, είπε: «Πάτερ, άφες αυτής, ου γαρίδαση τι ποιούσι. Συγχώρεσέ τους, δεν ξέρουν τι κάνουν». Μιλούσα μια μέρα με κάποιον που μισεί τους Εβραίους. Του λέω: «Γιατί?» Λέει: «Γιατί είναι αντίχριστοι». Και γυρίζω και του λέω: «Εσύ, ένας χριστιανός, έχεις τόσο μίσος? Έγινες ο δικηγόρος του Κυρίου μας, ο οποίος είπε: συγχώρεσέ τους, δεν ξέρουν τι κάνουν. Πώς παίρνεις τη δικαιοσύνη στα χέρια σου, Μπορούμε την πράξη που έκαναν να τη μισήσουμε, όχι τους ίδιους. Γιατί μόλις βάλεις μες στην ψυχή σου μίσος για κάποιον, αμέσως χάνεται η αρμονία σου με το Θεό. Δεν μπορεί πια να κατοικεί μέσα σου. Δηλαδή, εσείς τι πιστεύετε? Οι άνθρωποι είναι καλοί ή κακοί? Πάρα πολύ καλοί. Καλοί? Καλοί, λέει, άγγελοι, όχι καλοί. Η καρδιά δεν πάβει να είναι καλή. Βλέπετε και έναν άνθρωπο που έχει κάνει πάρα πολλά κακά, σε μια στιγμή δακρύζει. Λέει: «Ναι καλέ, πώς το έκανα αυτό? Δεν μπορώ να το καταλάβω ακόμα». Υπάρχει μέσα μας αυτός ο σπινθήρας του Θεού. Δεν μπορεί να λείψει. Μάλιστα. Εσείς πιστεύετε δηλαδή ότι το καλό στοιχείο του ανθρώπου είναι ο σπινθήρας αυτός του Θεού και ότι υπάρχει σε όλους? Μα τίποτα άλλο δεν υπάρχει. Βγάλτε τον και είμεθα ζωντανά πτώματα. Εκείνο το που έκανε ο Θεός και μας έδωσε την πνοή του είναι η αγάπη. Έφυγε. Γίναμε πτώματα ζωντανά που περπατούμε. Για σκέψου. Ήθελα να ρωτήσω αυτό. Δέχεστε πάρα πολλούς ανθρώπους στο κελί σας και το έχω ζήσει κι εγώ αυτό το πράγμα. Είναι βέβαια αξιοπερίεργο ότι οι άνθρωποι αυτοί δεν έχουν ουδεμία σχέση ο ένας με τον άλλον. Και πιστοί και άπιστοι. Και χριστιανοί και μη χριστιανοί. Και άνδρες και γυναίκες. Και μικρά παιδιά και μεγάλα παιδιά. Είναι χαρακτηριστικό γιατί κάθομαι πολλές φορές, παρατηρώ και βλέπω τη γερόντισσα πώς πραγματικά κενώνεται από τον εαυτό της και τον ξεχνάει τελείως και μεταμορφώνεται, ας πούμε, όπως λέει η ίδια, γίνεται ο άλλος και τον ακούει. Αυτή η κένωση πώς γίνεται? Είσαστε σε συνεχή προσευχή εκείνη την ώρα? Πώς κατορθώνετε να αγγίζετε τον άνθρωπο τον άλλον με όλα του τα προβλήματα, με όλη του την θλίψη, με όλο του τον πόνο, ασχέτως αν είναι κοντά στο Θεό ή δεν είναι κοντά στο Θεό? Αυτή την πλήρη αγάπη, την χωρίς όριο, πώς μπορείτε και την βάζετε σε πράξη καθημερινά σε τόσους ανθρώπους? Μα αυτό δεν είναι συνειδητό. Ούτε ένα πρόγραμμα για να βάζω σε πράξη αγάπη. Δεν είναι κανένα απτό πράγμα. Δεν μπορείς να το πιάσεις. Αυτό είναι το πνεύμα του Θεού που σε δημιούργησε για να αγαπάς. Προορισμό σου να αγαπάς. Τώρα είναι μικρό, θα το αγαπήσεις. Δεν φταίει αυτός, έτσι γεννήθηκε εκεί που γεννήθηκε. Εγώ θα κάνω τον κριτή? Όχι. Λοιπόν, εκείνη τη στιγμή, άμα δεν σκέφτεσαι τον εαυτό σου, παρασκέφτεσαι την απέραντη αγάπη του Θεού για αυτόν τον άνθρωπο, εσύ δειλά-δειλά τον αγαπάς όσο μπορείς, ενώ εκείνος απέραντα. Αυτή είναι η διαφορά. Δεν σκέπτομαι ποτέ ότι εγώ θα τον αγαπήσω. Ποιος είμαι εγώ? Εκείνος. Όλη την ώρα. Αυτό ναι. Πριν 15 μέρες ήρθε στο σπίτι μαζί με την σύζυγό του ένας πολύ μορφωμένος άνθρωπος και μου λέει: «Να έρθετε στην Ιταλία. Έχουμε έναν πολύ ωραίο κύκλο να μας μιλήσετε».
Θα χαρούμε πολύ. Και εγώ του είπα, ευχαριστώ πολύ. Αν μπορούσα να ταξιδέψω με το κεφάλι μου μόνο, θα ήμουν αύριο κιόλας εκεί. Αλλά δυστυχώς χρειάζονται και τα πόδια. Και ο κόσμος δεν μπορεί να καταλάβει ότι είμαι 91 ετών. Όχι 91, 19. Όταν λέμε το κομποσκήνι και σκεπτόμαστε αυτούς για τους οποίους θέλουμε να προσευχηθούμε, κίνητρό μας είναι η αγάπη. Θεέ μου, εσύ ξέρεις πόσο τον αγαπώ αυτόν τον άνθρωπο. Η αγάπη μου αυτή δεν είναι δική μου, γιατί εσύ είσαι η πηγή της αγάπης. Από αυτή την πηγή της αγάπης παίρνω και εγώ και σου τον προσφέρω αυτόν τον άνθρωπο. Και σε παρακαλώ να του δώσεις φώτιση, να του δώσεις έλεος, να του δώσεις δύναμη, να του δώσεις πίστη, να του δώσεις όλα τα πλούσια ελέη σου που εσύ δίνεις. Εγώ μόνο τη ταπεινή μου αγάπη μπορώ να προσφέρω. Και σε παρακαλώ και αφού πεις αυτόν τον πρόλογο, παίρνεις έναν κόμπο και λες τον τάδε, την τάδε, τον τάδε, την τάδε. Και θα φέρνεις νοερά στα πόδια του Χριστού αυτά τα πρόσωπα, σαν να είναι γονατιστοί και να προσεύχονται μπροστά του αυτοί οι ίδιοι πραγματικά, όπως λέει ο προσκυνητής. Έχω εμπειρία πολλών ετών ότι κάνει ο Θεός πολλά θαύματα με αυτή την προσευχή, γιατί ο Θεός μας θέλει συνεργούς, όσο τυποτένοι κι αν είμαστε, γιατί είμαστε τα πλάσματά Του και με αυτά τα πλάσματα έχει να δουλέψει. Αδελφοί μου, εσείς έχετε φύγει από το κόσμο. Εμείς που είμαστε εδώ αντιμετωπίζουμε καθημερινά προβλήματα και έχουμε αγωνίες. Όλα τα άλλα είναι δημιουργήματα της φαντασίας. Και εγώ είμαι στον κόσμο. Και εγώ πληρώνω ενίκιο και τηλέφωνο και όλα αυτά. Αλλά δεν έχω καμία αγωνία. Γιατί ξέρω ότι ο Κύριος θα μου φέρει εκείνο που πρέπει την πρέπουσα στιγμή. Ακριβώς ό,τι και σας πρέπει. Ό,τι και όσα πρέπει. Τι μπορώ να κάνω με τις κουβεντούλες που πιάνουν μερικοί? Δεν μπορείς να αποφύγεις τις άσκοπες κουβεντούλες παρά μόνο όταν ο λογισμός σου είναι αλλού. Μεγάλη γύμναση χρειάζεται, ειδικά αν το περιβάλλον είναι αγαπητό και φιλικό. Αλλά όλον το καιρό χρειάζεται συγκράτησης. Τι συγκράτησης δηλαδή? Να συγκρατήσει και να μην λες δηλαδή αυτό που σκέφτεσαι. Δηλαδή το φτάνει πια ή για το όνομα του Θεού. Κατάλαβα. Πρέπει να λες όλη την ώρα καλά, καλά. Και ας σου πούνε κι άλλες ακόμα ιστορίες και να πεις μέσα σου, αφού ο Θεός το επιτρέπει, εγώ θα πω όχι. Να έχεις μόνιμα την προσευχή μέσα σου, την ακατάπαυστη. Θα τα ακούς όλα. Για εκείνον που σου μιλά είναι η ίδια η ζωή του. Μπορείς να πεις, συγγνώμη τώρα έχω δουλειά? Όχι. Ωραία. Αλλά αν το κάνω συνέχεια, ας πούμε 10 φορές, μπορώ την 11η να πάω μια βόλτα ή όχι? Νομίζω ότι άμα ο Θεός το θέλει, δεν επιτρέπει να γίνει η 11η. Άμα όμως το επιτρέψει, τότε είναι σαν εκείνο που λέει, αν σε αγκαρεύσει 1 μίλι, να πας 2. Σε προσβάλλει τόσες φορές, να συγχωρέσεις 7, όχι 77. Δεν έχει όριο. Ποιον άλλο κίνδυνο να προσέξω? Κοίταξε κάτι. Η ομιλία φέρνει πάντα μια συνέχεια. Γίνεται διάλογος και τότε υπάρχει κίνδυνος. Όταν σου κάνουν μία ερώτηση, να είσαι σύντομη, για να μην μπορέσει κανείς να πλέξει εκεί πάνω με τη φαντασία του κάτι και να το παρουσιάσει αλλιώς. Είναι τρομερός ο κίνδυνος.
Γιατί έρχονται μετά και λένε «Μας είπε αυτά και αυτά». Μάλιστα. Να έχεις τα μάτια ανοιχτά, τα αυτιά ανοιχτά και το στόμα κλειστό. Γιατί τότε μόνο σου φέρνει ο Θεός τη διάκριση. Να ξέρεις που βρίσκεσαι. Τι άλλο να προσέξω? Το γέλιο. Με όλα που πέρασε, βλέπεις τι γίνεται με το γέλιο της. Παίρνει τηλέφωνα και τίποτα άλλο δεν ακούς από γέλια, χωρίς λόγο. Είναι κάτι νευρικό αυτό και το έχει πολλής κόσμος. Καλό είναι να φεύγει. Με ρωτούν αν κουράζομαι, που βλέπω τόσους ανθρώπους την ημέρα. Και θα σας πω γιατί δεν κουράζομαι. Γιατί είναι η μεγαλύτερη ποικιλία της ζωής μου. Σε μια μέρα να γίνω με 12 άνθρωποι. Έρχεται ο ένας, πάω εγώ, έγινε αυτός. Αχ, τι ωραίο. Λέει και ακούω και μιλούμε για τη ζωή του. Πάω εγώ, δεν υπάρχω, ακούω. Φεύγει, έρχεται ο άλλος. Το ίδιο πάλι. Ξέρετε τι μεγάλο πράγμα είναι αυτό? Να είμαι 12 άνθρωποι. Μεγάλο θαύμα. Πώς να το εξηγήσω, δεν ξέρω. Αλλά έτσι είναι. Μιλούμε όλο για τον Θεό. Κουράζεσαι? Ποτέ δεν μπορείς να κουραστείς. Εκκλησία του Χριστού, μία πρωτότυπη τόλμη να πω, αποστολή. Ευχαριστώ τον Θεό που σας την ενεπιστεύθη. Αυτό που πιστεύω βαθιά είναι ότι η κλήση σας εξακολουθεί να παραμένει καθημερινά απρόβλεπτη. Να ακολουθείτε πάντα την έσωθεν οδηγία. Πατήρ Λευζιλέ, Μάιος 1979. Τι ωραίο γράμμα. Πότε εκοιμήθη? Το 1980. Ως εξομολόγος μου ήξερε όλη μου τη ζωή. Έζησε τα 8 χρόνια μου στο Λονδίνο. Από πότε τον γνωρίζετε? Από το 1940. Θυμούμαι ο γέροντας Αμφιλόχιος, που ήταν ο εξομολόγος μου, εκοιμήθη στις 16 Απριλίου του 1970. Εγώ το έμαθα στις 30 Απριλίου. Δεν είχα γέροντα πια. 12 Μαΐου έρχεται αυτό το γράμμα. Όπως βλέπεις από τις ημερομηνίες, μέχρι τότε χρόνια ολόκληρα δεν είχαμε αλληλογραφήσει. Έτσι κάνει ο Θεός. Από τότε έγινε ο εξομολόγος μου. Γερόντισσα, όταν βρεθήκατε μπροστά στους λεπρούς, δεν δειλιάσατε έστω και μία στιγμή? Στην Ινδία και παντού πιστεύουν ότι η λέπρα, αν κολλήσει, μπορεί να εκδηλωθεί και μετά από 10-20 χρόνια. Στο λεπροκομείο του Μπάμπα Άμπτε είχαμε, θυμούμε, μερικούς ηλικιωμένους Ινδούς ιατρούς και άλλους που ήρχοντο και δίναν οδηγίες με τα χέρια στις τσέπες, χωρίς να τολμούν να αγγίξουν κανέναν. Εγώ τους έλεγα, μη φοβάστε, μόνο στην άλλη ζωή σας, όπως λέτε, θα εκδηλωθεί. Άμα ξαναγεννηθείτε. Η λέπρα δεν κολλάει έτσι. Πρέπει να έχεις πολύ στενή επαφή. Να τρως, ας πούμε, από το ίδιο πιάτο. Μερικές φορές όμως, επειδή η δουλειά μου ήταν να κάνω επιδέσμους και όλα αυτά, και επειδή κάποτε αυτοί κάθονταν πιο υψηλά από εμένα και εγώ φρόντιζα να πούμε τα δάχτυλα των ποδιών, γιατί ήρχοντο τη νύχτα υποτικοί και έτρωγαν τα ανέστητα από την αρρώστια άκρα και το πρωί έπρεπε να τους κάνω επίδεσμο, την ώρα που ήμουν σκυμμένη πάνω στο πόδι τους, έξαφνα αυτός μπορούσε να πετάξει ένα αψού και να πέσουν όλα επάνω μου. Αυτό ήταν ατυχία, να πούμε, γιατί από αυτό μπορούσες να κολλήσεις. Μα δεν μου πέρασε ποτέ από το νου ότι μπορούσα να κολλήσω. Δεν ξέρω γιατί. Αλλά άλλο πράγμα να φοβάσαι. Το μικρόβιο,
και άλλο να συχαίνεσαι. Εγώ μερικές φορές συχαίνομαι, άσχετα από τη λέπρα, αλλά δεν φοβούμαι το μικρόβιό της, γιατί νομίζω ότι αν είναι να το πάρω, θα το έχει επιτρέψει ο Θεός για κάποιο λόγο, έτσι. Το μόνο που έκανα ήταν σαπουνάδες και νερά και που έπλαινα κάθε βράδυ τα παπούτσια μου που ήταν από ύφασμα. Και γελούσε ο γιατρός και έλεγε «Εκεί είναι όλη η προφύλαξή της. Πάντως δεν είναι τόσο σοβαρό». Και σήμερα έχουμε διάφορες αρρώστιες που φοβάται ο κόσμος ότι θα κολλήσει, αλλά δεν κολλάς έτσι εύκολα. Το AIDS κολλάει. Τι θα μπορούσαμε να κάνουμε? Τίποτα. Μόνο καθαριότητα και τίποτα άλλο. Εγώ πάντως πιστεύω, ως προς το θέμα των μικροβίων, αυτό που λέει η γερόντισσα. Μπορείς να φυλάγεσαι και να κρατάς αποστάσεις και να σου έρθει. Και όταν νιώσεις για τον άλλον ότι είναι ένα κομμάτι από σένα, να μην πάθεις τίποτα. Έτσι είναι. Αλλά το πιο σπουδαίο είναι ότι όταν λες «πάω να βοηθήσω τους λεπρούς», αυτή είναι μια μεγάλη ουτοπία. Γιατί όταν έρχεται εκεί ένα νέο κορίτσι 20 χρονών και σου δίνει ένα χέρι που πρέπει να του κόψεις με το ψαλίδι όλη τη γάγκρενα, ποιος ποιον βοηθεί? Εγώ που κόβω και τρέμει η ψυχή μου μέσα μου για την καημένη αυτή, ή αυτή που σου λέει «Αφού ο Θεός έτσι το θέλει, κόβε». Κόβε λοιπόν. Ποιος παίρνει βοήθεια? Εγώ παίρνω. Η πείρα στη ζωή με δίδαξε πως κανένας δεν μπορεί να βοηθήσει κανέναν στα προβλήματά του παρά μόνο όταν έρθει η ώρα του Θεού. Τότε θα δοθεί η λύση. Όχι όπως θέλουμε εμείς, αλλά όπως θέλει Εκείνος. Η λύση αυτή συχνά θα μας πληγώσει, αλλά μετά από χρόνια θα καταλάβουμε τη σοφία Του. Στις διάφορες περιπέτειές μου βρίσκομαι κάποτε και εντελώς στο δρόμο βέβαια, γιατί δεν ξέρω ποτέ πού θα μείνω την άλλη μέρα. Γυρνώντας από ένα μου ταξίδι στην Ελβετία, όπου συνόδευα μία άρρωστη, είχα μια ευκαιρία να μείνω σε μια κυρία. Αλλά φιλοξενία δεν θα πει μονιμότητα. Δεν ήξερα αν θα έπρεπε σε 2-3 μέρες να φύγω. Κι έτσι λοιπόν φτάνω ένα πρωί στον Άγιο Λουκά και όπως πάντοτε μετά τη Θεία Λειτουργία και τη Θεία Μετάληψη κάθομαι ήσυχα στη θέση μου. Και αρχίζουν και σβήνουν τα φώτα, μαζεύουν τις καρέκλες. Πάω να σηκωθώ και ο καλός μου φύλακας άγγελος μου λέει «Κάτσε εκεί που κάθεσαι». Κάθομαι. Ο νεοκόρος άρχισε πάλι σηκώνομαι να φύγω. «Κάτσε εκεί που κάθεσαι». Και τότε βγαίνει ο πατήρ Αγαθάγγελος. Είχαμε γνωριστεί μια φορά, όταν είχα κάνει για τον πατέρα μου και τη μητέρα μου μνημόσυνο. Μου λέει «Καλημέρα, τι κάνετε, πώς εδώ, τώρα που μένετε αδελφοί?» Λέω «Αν ήξερα πάτερ το που μένω θα ήμουν πολύ ευτυχής, αλλά αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει αυτό το που». Χωρίς καμιά άλλη ερώτηση μου λέει «Περίμενε μια στιγμή». Πάει μέσα στο ιερό, βάζει το καλυμάφι. «Πάμε», μου λέει. Πάμε και πάμε. Περνάμε στην πλατεία Κολιάτσου, μπαίνουμε σε ένα στενό και φτάνουμε κατευθείαν στο σπίτι που βρίσκομαι τώρα. Βγάζει το κλειδί και μάλιστα στο κλειδί ήταν κρεμασμένη η Ευαγγελίστρια της Τίνου και ανοίγει και μπαίνει στο διαμέρισμα. Είδα ότι στο κουδούνι έγραφε «Αδελφότης θεολόγων η Χάρις». Φαντάζεστε τι είπα μέσα μου? Θεέ μου,
η χάρη σου με φέρνει εδώ. Ανοίγει λοιπόν και μπαίνει και μου λέει, ορίστε, αυτό είναι δικό σου τώρα. Το είχα πολλά χρόνια σαν φοιτητική λέσχη για φοιτητές που δεν είχαν στέγη, αλλά τώρα είναι άδειο. Ορίστε. Γιατί ξέρετε, ο πατήρ Αγαθάγγελος είχε σπουδάσει πάρα πολλά φτωχά παιδιά. Λέω, είναι του αγαθού αγγέλου, του πατρός Αγαθαγγέλου. Εκεί είναι το σπουδαίο. Γιατί εγώ πιστεύω στους αγγέλους και οι άγγελοι έστειλαν τον αγαθό άγγελο. Το σπίτι ήταν ολάδιο. 4 δωμάτια, κουζίνα, μπάνιο, αποθήκη. Αυτό είναι δικό σου τώρα, μου ξαναλέει. Εγώ περίμενα έναν άνθρωπο σαν εσένα να έρθει και να που ήρθες. Σε λίγες μέρες κόντευαν Χριστούγεννα και Πρωτοχρονιά. Του λέω, Πάτερ, ελάτε να ευλογήσετε το σπίτι που μου δώσατε. Και έρχεται ο πατήρ Αγαθάγγελος από την Κεσάρια, από την πατρίδα του Αγίου Βασιλείου και μου κόβει την πίτα. Τι ευλογία! Έχουν περάσει 10 χρόνια από τότε. Εκεί την γνώρισα. Εκεί ήταν το σπίτι των αγγέλων. Έτσι το είχαμε ονομάσει. Έμπαινες μέσα και νόμιζες ότι σε εκκλησία έμπαινες. Ένιωθες μια ανάταση. Ήταν μια χαρά. Γεμάτο λουλούδια. Κόσμος ερχόταν μέρα νύχτα. Και το τηλέφωνο μέρα νύχτα. Και όλα αυτά χάρη στο σπίτι των αγγέλων. Χάρη σε αυτόν τον γέροντα. Δηλαδή, εάν δεν ήταν εκείνος, δεν θα την είχε γνωρίσει πάρα πολύς κόσμος. Ούτε να το σκεφτώ δεν θέλω. Το ένα φέρνει το άλλο. Θυμούμαι όταν ο Ανδρέας ήταν 17 χρονών, γύρισε και μου είπε μια μέρα, «Αχ, γιατί δεν μας κάνουν τη Μεγάλη Εβδομάδα 4-5 φορές το χρόνο για να τα χωνέψουμε όλα αυτά?» Αλήθεια, μας κάνει να σκεπτόμαστε ώρες και μέρες, μόνιμα. Είναι κάτι τι έξω από αυτόν τον κόσμο. Ακούοντας το «Κύριε, οι εν πολλές αμαρτίες», δεν μπορεί κανείς να μην σκεφτεί και ποιοι δεν είμαστε οι εν πολλές αμαρτίες, αλλά και πώς αλλιώς θα νιώθαμε το θαύμα της συγχώρεσης και της αγάπης Του. Γι' αυτό όσοι Τον λατρεύουμε ξέρουμε πως χωρίς εκείνου τη βοήθεια, τη δύναμη και την επέμβαση θα ήμασταν μόνοι μας στο βούρκο. Θεέ μου, σε ευχαριστώ, σε ευχαριστώ μέρα και νύχτα, με ανοιχτά, με κλειστά μάτια, με λόγια και χωρίς λόγια, ζωντανή και πεθαμένη. Τώρα, μεταβαλήν ιδέαν, ίδιον σοφού, τι είναι? Είναι να μπορούμε να αλλάζουμε διαδοχικά αποφάσεις? Πιστεύω όχι, γιατί στο τέλος θα βρεθεί ο άνθρωπος σε ένα αδιέξοδο και θα είναι σαν κύμβαλον αλλαλάζων, τη μια από εδώ και την άλλη από εκεί, ως το τέλος της ζωής του, χωρίς μια απόφαση που είναι αυτό που θέλει ο Θεός. Μας λέει, θέλεις, ακολούθησέ με. Το μεταβαλήν ιδέαν το κάνω όταν, ας πούμε, μου ζητήσουν μια γνώμη και την πω εκείνη τη στιγμή χωρίς να το σκεφτώ. Και ύστερα λέω, αχ, τι ανοησία, αυτό που είπα δεν ήταν σωστό. Γιατί ήρθε η σκέψη η πιο βαθιά του Θεού και τότε σου λέω, όχι παιδί μου, έκανα λάθος. Αυτό είναι και ταπείνωση, είναι και το σωστό. Γιατί αλλιώς μένεις σε μια εσφαλμένη ιδέα για να μην αλλάξεις γνώμη. Βέβαια τότε σου λένε, μα εσύ έτσι είπες, γιατί τώρα λες άλλα? Τώρα λέω έτσι γιατί μου ήρθε άλλη γνώση. Κατάλαβα το σωστό, είδα ότι έσφαλα σε αυτό, έχω την ταπείνωση να το παραδεχτώ και σου λέω άλλαξα γνώμη. Αυτό είναι.
το μεταβαλήν ιδέαν ίδιον σοφού. Δηλαδή, όχι να θέλουμε σήμερα το ένα και αύριο το άλλο. Όχι, ποτέ ποτέ. Ας πούμε, έρχεται μια φίλη και μου λέει, πάμε στο χορό απόψε. Αμέ πάμε. Της λέω πάνω στον ενθουσιασμό, έτοιμη για το χορό. Ύστερα έρχεται μια σκέψη. Τρελάθηκες? Τι πας να κάνεις στο χορό? Να βλέπεις ανθρώπους να χορεύουν με μια μουσική? Για σταμάτα τη μουσική από τα αυτιά σου και κοίταξέ τους πως γυρίζουν και τότε θα καταλάβεις ότι είναι τρελή. Λοιπόν, εκεί θα πας. Όχι, ευχαριστώ πολύ, δεν θα έρθω. Έτσι, άλλη φορά πας και λες κάπου, αύριο θα έρθω μαζί σου στη Θεία Λειτουργία. Το λες αυθόρμητα, με αγάπη για το Θεό κι όλα. Πας σπίτι σου και λες, δεν βαριέσαι, θα πάω, θα κουραστώ και ύστερα το απόγευμα που θα έρθει κόσμος, εγώ θα είμαι ένα πτώμα. Δεν θα πάω λοιπόν στη λειτουργία. Να πάρω ένα τηλέφωνο να τους το πω ότι δεν θα πάω γιατί με κουράζει. Και ύστερα δεύτερη αλλαγή. Γιατί κάθεσαι και σκέφτεσαι. Δεν τρέπεσαι? Θα αφήσεις το δείπνο του Κυρίου μόνο και μόνο για να μην είσαι κουρασμένη με τους ανθρώπους? Μα και πτώμα να είσαι δεν παίζει ρόλο όταν ο Θεός σε βλέπει. Κατάλαβες? 3 φορές αλλάζει γνώμη. Δεν έχει σημασία. Το που καταλήγουμε είναι που έχει. Πάντα να καταλήγουμε στο φως του Χριστού. Γιατί στο τέλος λες, αν ο Χριστός ήταν τώρα εδώ, ορατός, τι θα μου έλεγε? Μήπως κάτσε και κοιμήσου και αναπαύου, επειδή το απόγευμα θα έρθουν άνθρωποι και πρέπει να είσαι φρέσκος και δροσερός? Και οι αμαρτωλοί το αυτό ποιούσιν και οι κοσμικοί το αυτό ποιούσιν και τότε ντροπή σου. Εσείς τι πιστεύετε για τη μετενσάρκωση? Δεν την πιστεύω. Γιατί για μας ο Θεός έχει δώσει αυτή τη ζωή για να κάνουμε ό,τι είναι να κάνουμε. Πουθενά δεν αναφέρεται στην Αγία Γραφή. Και όσα ξέρουμε για αυτή τη ζωή και για τη μετέπειτα βασίζονται στην Αγία Γραφή. Είναι η οδηγία μας. Πρέπει να την έχουμε, όπως και κάθε επιστήμη την έχει. Τα άλλα η ψυχή μόνο τα ξέρει. Και η ψυχή τα κρατά για τον εαυτό της. Δεν κάνει συζητήσεις. Δεν πρέπει να πηγαίνουμε ενάντια σε αυτό που μας πειράζει. Το λέει και το Ευαγγέλιο. Να μην αντιστείς στον πονηρό. Εκείνη την ώρα θα πείτε την ευχή. Θα αλλάξει το θέμα μέσα σας, χωρίς όμως να δυσανασχετήσετε. Γιατί μόλις αρχίσει ο άνθρωπος να δυσανασχετεί, τότε βρίσκει πάτημα ο πονηρός. Πάντοτε στην ακαταστασία, στην ασυναρτησία, στην αγωνία, εκεί πάντα είναι η τροφή του. Και έρχεται μια κακή σκέψη. Θα έρθει, θα φύγει. Πάλι έρχεται. Γι' αυτόν τον λογισμό είμαστε υπεύθυνοι μόνο αν τον κρατήσουμε καιρό και αν τον βάλουμε σε πράξη. Η αμαρτία έχει διαβαθμίσεις. Έρχεται σαν σκέψη. Αυτή ήρθε και στους Αγίους και σε όλους. Άλλοι την κράτησαν, άλλοι την απέφυγαν, άλλοι την έβαλαν σε πράξη και έπεσαν πολύ χαμηλά και αμάρτησαν και μετανόησαν και έκαναν νηστείες και έβαλαν τιμωρίες στον εαυτό τους και έτσι γύρισαν στο δρόμο του Θεού. Γενικά, το να αντιστείς στο πονηρό είναι κάτι πολύ κακό. Ας πάρουμε για παράδειγμα τους πολέμους. Έξαφνα άρχισε ο τελευταίος πόλεμος και ήταν βέβαια φταίκτης ο Χίτλερ και ήταν η Αγγλία με άλλο πνεύμα. Πέστε τώρα ότι εγώ πέφτω από τον Άρη 3 χρόνια μετά και βλέπω αυτό που γίνεται. Δεν βλέπω καμιά διαφορά μεταξύ των δύο στρατών. Το ένα βράδυ βομβαρδίζουν το Βερολίνο, το άλλο το Λονδίνο. Το ένα βράδυ σκοτώνουν τον έναν, το άλλο βράδυ τον άλλον. Δεν καταλαβαίνεις πια καθόλου ποιος είχε δίκιο και ποιος είχε άδικο.
Πού στέκεται η ιδεολογία και πού η αμαρτία? Όταν όμως δεν αντιστείς τον πονηρό, γίνεται αλλιώτικα. Πάρτε τώρα και τον Γκάντι, ο οποίος πέφτει σε προσευχή και σε νηστεία και τον φυλακίζουν και λέει στο λαό του: δεν θα πάρεις όπλο. Η Αγγλία θα φύγει μόνο με την παθητική αντίσταση. Και έγινε το θαύμα. Το θαύμα των Ινδιών που θαύμασε όλος ο κόσμος. 500 εκατομμύρια ελευθερωθήκαν σχεδόν χωρίς να χυθεί αίμα. Θυμάμαι, ήμουν εκεί, στην Ινδία, όταν άρχισε η δική μας επανάσταση στην Κύπρο. Οι άνθρωποι την παρακολουθούσαν στις εφημερίδες και μου λέγαν: περίεργο, γιατί δεν πέφτει ο αρχηγός τους στα γόνατα με όλο τον λαό σε νηστεία και προσευχή, να τρομάξουν οι Άγγλοι και να αφήσουν το νησί να φύγουν? Είχαν την βεβαιότητα ότι και οι Κύπροι θα ελευθερωθούν με την παθητική αντίσταση. Τέτοια πίστη. Μια άλλη φορά θυμάμαι, ήμουν σε ένα μοναστήρι της Βυθανίας και μου είχαν αναθέσει την θεραπεία και τη φροντίδα μιας άρρωστης γερόντισσας. Η γερόντισσα αυτή ήταν πάρα πολύ ιδιότροπη καημένη. Είπα λοιπόν πάλι στον εαυτό μου: όλα σε αυτόν τον κόσμο ή ο Θεός τα θέλει ή ο Θεός τα επιτρέπει. Για μένα δηλαδή όλα εκείνα που με κάνουν χαρούμενη τα θέλει, γιατί ο Θεός είναι πανάγαθος και καλός. Αλλά επειδή είναι πανάγαθος και καλός, επιτρέπει κι άλλα που μου χρειάζονται εμένα για την τελειοποίηση της ψυχής μου, που είναι μεν φοβερά δυσάρεστα σε μένα, αλλά εάν δεν χτυπηθεί το κάρβουνο, γίνεται διαμάντι. Όχι. Λοιπόν, έτσι κι εγώ ανέλαβα τη φροντίδα αυτής της άρρωστης. Εκείνη με τυραννούσε σε πολλά, θα έλεγε κανείς. Εγώ όμως δεν αισθανόμουν τις τυραννίες, γιατί έκανα προσευχή εσωτερική και ήμουν χαρούμενη με την ιδέα ότι και αυτή είχε μέσα της τον Χριστό, τον οποίο μπορεί να μην τον αισθανόταν, αλλά εγώ τον έβλεπα μέσα της. Οι άλλες μοναχές μου κάνανε φρικτά παράπονα. Τι θα γίνει? Ήρθες εδώ για να την κάνεις να χάσει την ψυχή της? Όλο μάλιστα. Αυτή κάθε μέρα γίνεται και χειρότερη. Αν φύγεις, εμείς τι θα γίνουμε? Έρχεται η ώρα της εξομολογήσεως και εγώ είχα ένα μεγάλο ερωτηματικό και λέω στον πνευματικό: πέστε μου, πάτερ, έτσι και έτσι και έτσι. Ποιος έχει δίκιο? Εγώ που λέω ναι σε όλα, ή οι αδελφές που μου λένε να φερθώ αλλιώς γιατί θα κολλαστεί? Μου λέει: το δεύτερο είναι δευτερεύον. Ο κάθε άνθρωπος κοιτάζει τη σωτηρία της ψυχής του. Αλλά επειδή είναι δύσκολο να φτάσουμε στο βαθμό να ανεχόμεθα τα πάντα, γι' αυτό ό,τι κάνουμε λέμε ότι το κάνουμε για να σώσουμε την ψυχή του άλλου. Εσύ προσπάθησε να συνεχίσεις το ναι που της λες σε όλα και ο Θεός θα τη φωτίσει. Και πράγματι, μέσα σε 1 χρόνο και 3 μήνες η ίδια μου έλεγε: παρακαλώ, ευχαριστώ, μήπως σε κούρασα? Πήγαινε, παιδί μου, να κοιμηθείς. Το περίεργο είναι ότι με όλες τις άλλες έκανε περισσότερες τώρα ιδιοτροπίες από ό,τι πριν, γιατί φαίνεται έπρεπε κάπου να ξεσπάσει. Τι δύσκολα που είναι καμιά φορά τα μαθήματα.